Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας ανάλυση. Σήμερα θα κάνουμε μια βαθιά βουτιά σε κάτι που ίσως αλλάξει εντελώς τον τρόπο που βλέπετε τον κόσμο μας. Σκεφτήκατε ποτέ ότι η ειρήνη δεν είναι απλώς το να μην έχουμε πόλεμο? Λοιπόν, ακριβώς αυτό εξετάζει το εκπληκτικό έργο του μεγάλου Άραβα στοχαστή, του κυρίου Άλι Μοχάμεντ Αλ-Σαραφάχ Αλ-Χαμάντι, ο οποίος είναι και ο ιδρύτης του Διεθνούς Ιδρύματος Ρεσαλάτ Αλ-Σαλάμ. Μέσα από την έρευνά του, μας δείχνει πως η ειρήνη στο Κοράνι δεν είναι ένα απλό αόριστο σύνθημα, αλλά μια πρακτική θεϊκή μεθοδολογία για να χτίσουμε τον ίδιο μας τον πολιτισμό. Πάμε να το ανακαλύψουμε. Η σημερινή μας διαδρομή είναι ξεκάθαρη και πολύ ενδιαφέρουσα. Θα ξεκινήσουμε με την κρίση της ειρήνης, θα αναλύσουμε τους 3 πυλώνες της, θα δούμε τον κρίσιμο ρόλο που παίζει ο πυρήνας της οικογένειας, την οικονομική μεταμόρφωση, πώς όλο αυτό εξελίσσεται σε ένα παγκόσμιο πολιτισμικό έργο και φυσικά θα κλείσουμε με την ενδυνάμωση των νέων. Είναι κυριολεκτικά ένα ταξίδι από τα ιστορικά προβλήματα στις χειροπιαστές λύσεις. Ενότητα πρώτη λοιπόν, η κρίση της ειρήνης ή αλλιώς η μεθοδολογία απέναντι στο σύνθημα. Ξέρετε, είναι να απορεί κανείς γιατί κοινωνίες με τόσο έντονη, διακηρυγμένη θρησκευτική ταυτότητα καταλήγουν ιστορικά να βιώνουν τόσες πολλές και βίαιες συγκρούσεις. Εδώ ακριβώς βρίσκεται το ζουμί της υπόθεσης. Η μελέτη του κυρίου Αλ-Σαραφάχ Αλ-Χαμάντι κάνει μια εξαιρετικά διαφωτιστική σύγκριση. Από τη μία έχουμε τα συναισθηματικά συνθήματα. Ξέρετε, αυτή την επιφανειακή θρησκευτικότητα και τις ατελείωτες ανθρώπινες ερμηνείες που ιστορικά μας έχουν οδηγήσει σε σεκταριστικούς διχασμούς και διαμάχες. Και από την άλλη πλευρά έχουμε την πρακτική θεϊκή μεθοδολογία. Εδώ μιλάμε για πραγματική δικαιοσύνη, ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις και τελικά βαθιά κοινωνική σταθερότητα. Είναι κυριολεκτικά η διαφορά μεταξύ του να φωνάζεις απλώς για ειρήνη και του να σηκώνεις τα μανίκια για να τη χτίσεις στην πράξη. Και αυτό το εδάφιο εξηγεί απόλυτα τη ρίζα του προβλήματος, αλλά και τη λύση. Ακούστε αυτό. Ακολουθήστε ό,τι σας έχει αποκαλυφθεί από τον Κύριό σας και μην ακολουθείτε άλλους προστάτες εκτός από Αυτόν. Είναι απολύτως ξεκάθαρο, σωστά? Η κεντρική ιδέα είναι ότι η απομάκρυνση από την αυθεντική αρχική πηγή και το χάσιμο μέσα σε αμέτρητες, συγκρουόμενες ανθρώπινες αφηγήσεις είναι ακριβώς αυτό που έφερε την ιδεολογική στασιμότητα. Για να προχωρήσουμε, πρέπει να επιστρέψουμε στην καθαρή πηγή. Οπότε, περνάμε στη δεύτερη ενότητά μας. Οι 3 πυλώνες της κορανικής ειρήνης. Αν θέλουμε πραγματικά να λύσουμε το πρόβλημα από τη ρίζα του, πώς ακριβώς ξεκινάμε να χτίζουμε? Σύμφωνα με το Ίδρυμα Ρεσαλάτ Αλ-Σαλάμ, τα θεμέλια είναι 3 και λειτουργούν αλυσιδωτά. 1. Δικαιοσύνη. 2. Υπεύθυνη ελευθερία. 3. Εκπλήρωση των συμφωνιών. Προσέξτε, αυτές δεν είναι απλώς όμορφες λέξεις για να τις λέμε στις ομιλίες, είναι ο νομικός και ηθικός βράχος κάθε υγιούς κοινωνίας. Σκεφτείτε το. Μπορεί να υπάρξει σταθερότητα χωρίς δικαιοσύνη ή ανάπτυξη χωρίς ελευθερία? Μιλάμε όμως για ελευθερία με ευθύνη, όχι ασυδοσία. Και το να κρατάς τον λόγο σου να τηρείς τις κοινωνικές συμβάσεις, αυτό είναι η κόλλα που μας κρατάει ενωμένους. Για να καταλάβουμε πόσο απαραίτητο είναι αυτό, ας ρίξουμε μια ματιά σε αυτό το ρητό. Πράγματι, ο Θεός προστάζει τη δικαιοσύνη και την αγαθοεργία. Όπως υπογραμμίζει ξανά και ξανά ο κύριος Αλ-Σαραφάχ Αλ-Χαμάντι, η αληθινή ειρήνη απαιτεί απόλυτη εφαρμογή της δικαιοσύνης. Δεν υπάρχουν εκπτώσεις εδώ. Αν λείπει η δικαιοσύνη, βλέπετε, η ειρήνη δεν είναι πραγματική. Είναι απλώς μια μικρή παύση, μια ανακοχή μέχρι την επόμενη αναπόφευκτη σύγκρουση. Αλλά προσέξτε κάτι κρίσιμο. Πριν αυτοί οι πυλώνες καταφέρουν να στηρίξουν ένα ολόκληρο έθνος, πρέπει να χτιστούν κάπου αλλού πρώτα, μέσα μας. Η πραγματική ειρήνη ξεκινά από την ίδια την ανθρώπινη ψυχή. Είναι αυτό που ονομάζουμε εσωτερική ισορροπία ή εξαγνισμός. Γιατί, αν είμαστε σε συνεχή πόλεμο με τον ίδιο μας τον εαυτό, πώς περιμένουμε να φέρουμε την ειρήνη στους δρόμους, στους θεσμούς ή στον κόσμο γενικότερα? Όλα, μα όλα, ξεκινούν από μέσα μας. Αυτό μας φέρνει φυσικά στην τρίτη ενότητα, ο πυρήνας της οικογένειας, το θεμέλιο της σταθερότητας. Ας δούμε πώς η ατομική ειρήνη περνάει στην αμέσως επόμενη, μεγαλύτερη κλίμακα. Ναι, μιλάμε για την οικογένεια, το πρωταρχικό κύτταρο της κοινωνίας. Εδώ ακριβώς μπαίνουν τα θεμέλια της ψυχολογικής σταθερότητας. Σκεφτείτε την οικογένεια σαν την πρώτη θερμοκοιτίδα. Εκεί είναι που τα παιδιά παίρνουν τα πρώτα τους μαθήματα για το τι σημαίνει δικαιοσύνη, τι σημαίνει υπεύθυνη ελευθερία και αμοιβαίος σεβασμός. Ένα σπίτι που λειτουργεί με αυτές τις αρχές βγάζει στην κοινωνία πολίτες που είναι έτοιμοι να χτίσουν την ειρήνη παντού.
Και τώρα περνάμε στην τέταρτη ενότητα, οικονομική μεταμόρφωση, ανάπτυξη αντί για σύγκρουση. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται εξαιρετικά χειροπιαστά και πρακτικά. Ίσως αναρωτιέστε φτάνοντας σε αυτό το σημείο. Ωραία, καλά όλα αυτά περί εσωτερικής ειρήνης και οικογενειακών αξιών, αλλά πώς μεταφράζονται σε εθνικό επίπεδο, πώς αλλάζουν τους πόρους, την οικονομία και τους θεσμούς μας. Είναι μια απόλυτα λογική απορία. Ρίξτε μια ματιά σε αυτή τη σύγκριση. Είναι πραγματικά τα πάντα. Αριστερά, βλέπουμε μια κοινωνία κυριολεκτικά στραγγισμένη από τις συγκρούσεις. Ο πλούτος και οι πόροι της παταλώνοντας τον βωμό ένοπλων διαμαχών και ατελείωτων σεχταριστικών αντιπαραθέσεων. Είναι σαν να πετάς το μέλλον σου σε μια μαύρη τρύπα. Δεξιά, βλέπουμε μια κοινωνία που οδηγείται από την ειρήνη. Εκεί, οι ίδιοι ακριβώς πόροι επενδύονται σε σχολεία, νοσοκομεία και σε παραγωγικούς τομείς. Η θεωρία του κυρίου Αλ-Σαραφά Αλ-Χαμάντι μας αποδεικνύει ότι η ειρήνη δεν είναι απλώς μια πνευματική ιδέα, αλλά το απόλυτο, πιο αποδοτικό οικονομικό εργαλείο για την ανάπτυξη. Πέμπτη ενότητα. Ένα παγκόσμιο πολιτισμικό έργο. Διότι φυσικά μια τόσο ισχυρή δυναμική δεν μπορεί να μείνει περιορισμένη στα σύνορα ενός και μόνο κράτους. Δείτε αυτό το σημείο από το Κοράνι. Πες, «Ω Θεέ, Κύριε της κυριαρχίας, δίνεις την κυριαρχία σε όποιον θέλεις». Ξέρετε τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Υπενθυμίζει σε όλους μας ότι η δύναμη, η εξουσία και η ισχύς δεν είναι αυτός σκοπός. Δεν μας δόθηκαν για να καταπιέζουμε. Είναι μια τεράστια ηθική ευθύνη. Ένα μέσο που οφείλουμε να χρησιμοποιούμε για να προστατεύουμε και να υπηρετούμε τη σωτηρία της ανθρωπότητας. Έτσι ακριβώς διαμορφώνεται ένα καθολικό ανθρωπιστικό έργο. Ο στόχος είναι τεράστιος. Να βγάλουμε την ανθρωπότητα από αυτόν τον φαύλο κύκλο της βίας, με εργαλεία μας τη δικαιοσύνη, το έλεος και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Είναι το όραμα για ένα παγκόσμιο σχέδιο σταθερότητας και έναν πραγματικά ενωμένο ανθρώπινο πολιτισμό. Κάτι που το Ίδρυμα Ρεσάλατ Αλ-Σαλάμ προβάλλει με τεράστια επιμονή. Και φτάνουμε στην έκτη και τελευταία ενότητα, ίσως την πιο ελπιδοφόρα, ενδυνάμωση των οικοδόμων, ο ρόλος της νεολαίας. Αφού είδαμε το σχέδιο, ποιοι είναι αυτοί που θα το χτίσουν? Εδώ έχουμε τον απόλυτο χάρτη πορείας για τους νέους. 3 βήματα για να γίνει το όραμα πραγματικότητα. Βήμα πρώτο, εσωτερικός εξαγνισμός. Βρείτε πρώτα την ισορροπία μέσα σας. Βήμα δεύτερο, ηθική ευθύνη στην κοινότητα. Μην είστε απλοί θεατές. Συμμετέχετε, δείξτε σεβασμό, αλλάξτε τη γειτονιά σας. Και βήμα τρίτο, παγκόσμια ηγεσία. Οι νέοι δεν είναι απλοί επισκέπτες σε αυτό τον πλανήτη. Είναι οι θεματοφύλακες της γης. Είστε εσείς που θα πάρετε τη σκητάλη για να αντικαταστήσετε την καταστροφή με την παραγωγή και τη μάθηση. Κλείνοντας λοιπόν τη σημερινή μας ανάλυση, θέλω να σας αφήσω με μια δυνατή σκέψη, μια πρόκληση. Θα συνεχίσει άραγε η επόμενη γενιά να αναμασά τα ίδια κενά, συναισθηματικά συνθήματα του παρελθόντος που μας οδήγησαν από το ένα αδιέξοδο στο άλλο? Ή θα κάνει το μεγάλο βήμα? Θα αναλάβει την ευθύνη ως πραγματικός θεματοφύλακας της γης για να εφαρμόσει αυτή την πρακτική μεθοδολογία και να χτίσει επιτέλους την αρχιτεκτονική της αληθινής ειρήνης? Η απάντηση θα καθορίσει το μέλλον όλων μας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου σε αυτή την παρουσίαση. مؤسسة رسالة السلام العالمية رسالة إنسانية لعالم أكثر سلاماً.